Μισό κιλό είναι. Κοίτα, αυτή μπορεί και τα λάδια τώρα το χαμ που είναι να είναι, ξέρεις. Πού είναι ρε μαλάκα, μια πετονιά. Να βγει στον αφρό να γελάσεις. Κάτσε, μην φύγεις. Κάνε πιο πέρα, κάνε πιο πέρα. Έλα, βάζεις τον αφρό, κοίτα. Δεν έρχεται την πουτάνα στον αφρό. Κάνω χασαρία πολύ. Φαντάζεσαι να του αρέσω. Κοίτα, γέλια ρε Τουδωρή. Νάτε ρε μαλάκα, εδώ ρε. Δεν φεύγει, ήρθε Τουδωράκι. Έρχεται πάλι. Νάτε, εκεί είναι. Έρχεται, νάτε. Μαλάκα, αν te σκοτώσεις με το αυτό πρέπει. Πω, να σκοτώσω με λαπόρνε με το κουμπί. Κάτσε μήπως και πάρει το τσιγάρο. Μην κουνιέσαι καθόλου, ακούνητος κάτσε. Πάμε για YouTube με τη μία. Κοίτα αγριάδα που έχει κάνει τώρα. Εδώ ο Τουδωράκης περιμένει. Πάει βαθιά. Εδώ ο Τουδωράκης περιμένει τη λαπόρνα με το κουμπί. Να τη σκοτώσει. Καλά, εσύ ήταν πιο πάνω και εγώ και θα σου λέω εγώ. Κοίτα ρε. Και λαπόρνα να γερνάει στο σκάφι και να του κοροϊδεύει τώρα. Καλά, εσύ ήταν πιο πάνω και εγώ και θα σου λέω εγώ με την κουφιά που της τράβηξα τι θα γινόταν. Κοίτα να πέσεις μέσα μαλάκα. Πω, τρελάνεται ρε μαλάκα. Την δελφίνη χάσαμε ρε και έφυγε. Τη λαπόρτα εδώ, κάνει βόλτες γύρω στο φωσκωτό. Και εδώ με το κουπί. Και ο Τουδωράκης με το κουπί το κοροϊδεύει τώρα τη λαπόρτα. Δεν ανεβαίνει τώρα πάνω, είδες τι έξυπνο ψάρι που είναι. Είναι σε γρήγορση. Κοίτα ρε να μην έχουμε το ψαραντούφεκο εδώ. Ρε να μην έχουμε το ψαραντούφεκο εδώ ρε. Προχώρα εκκλησία ρε μαλάκα, διαλφίνη είναι πέρα, εκκλησία. Προχώρα. Κατέβα κάτω. Προχώρα, εκκλησία είναι, εκκλησία, εκεί το είδα. Εκεί και ο κακομέρης.